σε κάνει να αισθάνεσαι? Έχω σκύλο. Έχεις σκύλο, οπότε. Ό,τι και να μου πεις τώρα. Έχεις κάνει κάποια αλλαγή σε σχέση με τη διατροφή σου ή σε σχέση με. Σταμάτησα να τρώω πολύ κρέας, τρώω μόνο κοτόπουλο, ξέρω εγώ, μόνο και μόνο λόγω διατροφικής ανάγκης. Δεν έχω κοιτάξει να πάω τελείως στο vegan, να το πω έτσι. Ναι. Αλλά από τη στιγμή που δεν τρώω, ας πούμε, μοσχάρι και χοιρινό. Ψάρι. Ψάρι, να σου πω την αλήθεια, τρώω. Δεν ξέρω, το μυαλό μου δεν έχει φύγει από εκεί ακόμη. Αλλά πιστεύω ότι είναι καλή αρχή. Πιστεύεις ότι Πιστεύεις ότι υπάρχει διαφορά ανάμεσα στα ζώα? Όχι, σε καμία περίπτωση. Είναι όλο το ίδιο. Απλά ξεκίνησα από κάτι το οποίο μου άρεσε περισσότερο. Μοσχάρι. Και το χοιρινό που έπρεπε στα ζώα, ξέρω εγώ. Οπότε, ό,τι μου άρεσε περισσότερο το παράτησα. Και έμεινε αυτό που μου άρεσε λιγότερο. Και αυτό που έχει. Δηλαδή το κοτόπουλο που καταναλώνεις σου αρέσει λιγότερο από τα προηγούμενα? Ναι, όχι, μου αρέσει λιγότερο. Ναι. Αλλά δεν έχει διαφορά όχι ως προς την αξία, ως προς τη δικιά μου γευστική προτίμηση. Ναι, κατάλαβα. Μου αρέσει περισσότερο το παράτησα. Αν και εκεί ήμουν πάντα σκεπτικός σε φάση αν θα μπορέσω να βρω υποκατάστατη σε γεύση, σε απόλαυση, ας πούμε, όπως το κρέας. Και έχω ένα φιλαράκι τώρα που μου έχει βάλει μπιφτέκι από ρεβίθι και λαχανικά και να πίστευτο. Ναι, έτσι πολύ ωραία. Υπάρχουν πάρα πολλά εστιατόρια αυτή τη στιγμή στην Αθήνα για να πάνε να δοκιμάσεις και γευστικά. Δεν ξέρω αν έχεις ενημερωθεί για ό,τι αφορά τα κοτοπουλάκια, το τι συμβαίνει μέσα στη βιομηχανία. Τι είμαι? Το τι συμβαίνει μέσα στη βιομηχανία στα κοτόπουλα γνωρίζεις? Έχω δει βιντεάκια γιατί κοιτάω YouTube, στο οποίο ήταν τα αρσενικά, τα οποία κατευθείαν τα πετούσαν μέσα στο. Το δείχνουμε από την άλλη μεριά. Ναι, που είναι το ίδιο. Το οποίο απλά τα κάνουν διαχωρισμό και τα δολοφονούν ψυχρό. Στην ουσία τι γίνεται, ξεχωρίζουν τα αρσενικά από τα θηλυκά και επειδή τα αρσενικά κοτοπουλάκια δεν φέρουν κάποιο κέρδος στη βιομηχανία. Ένα για πολλά κάνει, ξέρω. Περνιούνται μέσα στο μπλέντερ, αλέθονται ζωντανά, σχεδόν την πρώτη μέρα που έχουν γεννηθεί, 3 ώρες μετά, 6 ώρες μετά κτλ. Αυτή είναι η στάνταρ διαδικασία. Και μετά αυτό που μένει γίνεται είτε τροφή για τα σκυλιά μας, χρησιμοποιείται με διάφορους τρόπους από τη βιομηχανία. Λοιπόν, ένα αυγό, η κότα για να το κάνει, χάνει το 47% του ασβεστίου της. Μετά, αν εμείς δεν παίρνουμε τα αυγά από τις κότες, η κότα 99% θα έτρωγε το αυγό της инстικτωδώς για να αναπληρώσει το ασβέστιο που έχει χάσει για το τσόφλι. Με το να παίρνουμε εμείς τα αυγά συνέχεια από την κότα, την αγχώνουμε, τη στρεσάρουμε και από τη συνεχή παραγωγή αυγών που κάνει, στην ουσία καταστρέφεται και εξαντλείται τα γενετικά της όργανα, η μήτρα της κτλ. Καταστρέφονται από τη συνεχή παραγωγή. Όσο με το πλήστον, ωραία, αυτό ισχύει 100% που λες. Απλά σκέψω ότι εγώ για να μπορέσω να αποφύγω όλη τη διαδικασία αυτή, παίρνω αυγά από μια γιαγιά που μένει στο σπίτι μου δίπλα, που είναι, όχι ότι αυτό είναι καλύτερο, αλλά αυτό δεν είναι μαζικής παραγωγής. Ωραία. Οπότε... Αυτό όμως που σου αναφέρω εγώ τώρα, ότι η κότα έχει αυτές τις επιπτώσεις, είναι το αυγά του χωριού που λέμε όλοι. Κατάλαβες? Οπότε αυτό που προσπαθούμε εμείς να δικαιολογήσουμε, να δούμε ότι ηθικά, ρε παιδί μου, δεν είναι τόσο, λέμε, στο μυαλό μας νομίζουμε ότι δεν είναι. Έχει επίπτωση στην κότα, ακόμη και αν εμείς δεν το βλέπουμε και δεν το καταλαβαίνουμε. Όσον αφορά για από πριν που μου έλεγες για την πρωτεΐνη, που μου έλεγες για την πρωτεΐνη, δεν υπάρχει καμία ανάγκη ο άνθρωπος να καταναλώνει κρέας και ζωικά παράγωγα για πρωτεΐνη. Μην ξεχνάμε ότι τα ζώα καταναλώνουν φυτική πρωτεΐνη, έτσι. Δηλαδή, ό,τι παίρνουμε από τα ζώα, το ζώο έχει καταναλώσει φυτά. Είναι χορτοφάγα τα ζώα που καταναλώνουμε ούτως ή άλλως. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Διατροφολογίας έχει πει ότι μια vegan διατροφή είναι κατάλληλη για όλες τις ηλικίες, σου παρέχει όλα τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεσαι. Οπότε, αν αυτή η γνώση υπάρχει αυτή τη στιγμή από την επιστήμη, η ερώτηση είναι η εξής. Από τη στιγμή που μπορείς να ζήσεις χωρίς αυτά, ποια είναι η δικαιολογία που χρησιμοποιείς τον εαυτό σου για να συνεχίσεις την κατανάλωση? Ηθικά, το καταλαβαίνεις ότι ηθικά δεν είναι σωστό. Από τη στιγμή που δεν χρειάζεται να το κάνεις, γιατί παλιά νομίζαμε ότι χρειάζεται να καταναλώνουμε για να είμαστε υγιείς κτλ. Αυτή τη στιγμή δεν χρειάζεται, είναι μόνο για τη γεύση μας. Για υποκατάστατα για γεύση, για να αλλάξει τροφές, υπάρχουν πάρα πολλά αυτή τη στιγμή. Ρεβιθάλευρο για ομελέτα, τόφου, σόγια, τέμπε. Υπάρχουν όλων των ειδών τα γάλατα, όλων η vegan τυριά. Δεν νομίζω ότι αυτή τη στιγμή, ιδίως στην Αθήνα και στην Ελλάδα, είναι πολύ εύκολο να γίνεις vegan. Πας στο σούπερ μάρκετ και βλέπεις πάρα πολλά φυτικά γάλατα. Και εμείς έτσι ήμασταν, έτσι. Εκτεθήκαμε σε αυτό το υλικό και σταματήσαμε. Όλοι τρώγαμε κρέας, όλοι τρώγαμε αυγά, τυριά, όλοι έτσι μεγαλώσαμε.
Εγώ τώρα. Κοίταξε να δεις, σε νιώθω. Σε νιώθω. Σαν να βλέπω το λόγο του δικό μου. Κάνα, μην κλαίσει. Και εγώ, επειδή είχα και εγώ σκυλί, όταν βρέθηκα σε αυτή την ερώτηση, λέω ρε παιδιά, ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στο σκύλο μου και ανάμεσα σε ένα γουρούνι, σε μια γελάδα. Και δεν είναι ακριβώς. Από τους Κιουλίν έτσι. Γατιά και σκυλιά στην Κίνα. Λένε εντάξει, αυτό λένε και καλά ότι είναι κακό, αλλά λέω ποια διαφορά σου πούμε, γιατί εμείς κάνουμε, αυτοί δεν τρώνε κάτι άλλο και τρώμε σε αυτό. Ακριβώς. Άρα τι γίνεται, η κάθε κοινωνία, αναλόγως που είσαι στον πλανήτη σου, μαθαίνει το τι ποιο ζώο θεωρείται ότι τροφή και ποιο ζώο είναι συντροφιά. Για μας εδώ πέρα, ας πούμε, έχουμε νόμους που άμα εσύ χτυπήσεις ή κακοποιήσεις ένα σκύλο, μια γάτα, ποινικά διώκεσαι, ενώ άμα πέρναγε ένα γουρουνί από μπροστά μας, εδώ τώρα, και έβγαζα εγώ ένα μαχαίρι και το σκότωνα, έτσι, θα μου λέγανε και μπράβο, πάμε να το φάμε. Καταλαβαίνεις. Αυτό δηλαδή πιστεύεις ότι άμα δεν υπάρχουν. Και το σκοτώναμε εδώ μπροστά θα μας έλεγαν μπράβο. Αυτό πιστεύω ότι κάποιος θα υπήρχε μια ευαισθητοποίηση. Ναι, αλλά δεν θα υπάρχει. Ναι, ευαισθητοποίηση θα υπήρχε στους ανθρώπους. Αλλά νομικά. Νομικά δεν καλύπτει, ναι. Ωραία. Οπότε στην ουσία τι έχει γίνει. Οι άνθρωποι έχουν δημιουργήσει μερικούς νόμους να προστατεύσουμε τα ζώα της συντροφιάς, τα οποία εμείς τα έχουμε ορίσει ότι είναι συντροφιάς, έτσι. Γατόσκυλα δηλαδή. Και σκοτώνουμε 70 δισεκατομμύρια ζώα κάθε χρόνο για τη δικιά μας τη γεύση. Ο πλανήτης καταστρέφεται, η κλιματολογική αλλαγή ανεβαίνει, οι θάλασσες έχουν 5 νεκρές ζώνες αυτή τη στιγμή μέσα γιατί όλα τα λίμματα πάνε εκεί. Τι θα γίνει, δηλαδή. Θα πρέπει κάποια στιγμή να πάρουμε μια απόφαση και αυτά που πιστεύουμε ηθικά να αρχίσουμε να τα κάνουμε πράξεις. Θα δοκίμαζες μια vegan διατροφή ή θα έπαιρνες μια πρόκληση για 22 μέρες, ας πούμε, να δοκιμάσεις να κάνεις μια vegan διατροφή? Θα δοκιμάσω σίγουρα τώρα που θα φύγω, γιατί πάω εξωτερικό για 6 μήνες. Ωραία. Οπότε, πολύ εύκολο εκεί. Εκεί πέρα, ουσιαστικά που πάω Αϊόβα, που είναι αγροτικός κλάδος. Οπότε θα έχει λογικά σίγουρα θα γίνει κάτι. Θα γίνει αρχή τουλάχιστον. Υπάρχει το Challenge 22 στο εξωτερικό, το οποίο είναι 22 μέρες, παίρνεις πρόκληση, έχει μέσα γιατρούς και διατροφολόγους, σου λένε τι να τρως, σε συμβουλεύουν για όλα τα πράγματα που μπορεί να αφορούν τον βιγκανισμό, ιδέες, συνταγές κτλ. Μπορείς να μπεις εκεί ή αν το έχουμε και θέλεις να προσπαθήσεις, δηλαδή πάρεις μέσα στην απόφαση και πεις παιδιά. Challenge 22 και στην Ελλάδα υπάρχει αντίστοιχη ομάδα η οποία λέγεται Vegan 22 Greece. Έχουμε μέσα διατροφολόγους και γιατρούς. Δουλεύει με μέντορες, δηλαδή. Θα την πάρεις, είναι δικιά σου. Δηλαδή, σε αναλαμβάνει ένα άτομο και μπορείς να μιλήσεις μαζί του για τα πάντα. Συμβουλευτικά και να σου πει και. Και πολύ για αθλητική, γιατί κάνω τέτοια. Τι κάνεις? Μαχαία. Οπότε πήγα κατεβάνω για. Τι κάνω? Δεν σου έλεγα. Έχει κάτι μονόζυγα μέσα και βάρη. Έτσι. Δεν σου λέω CrossFit. Ναι. CrossFit. Ναι. Θα μου έλεγες CrossFit. CrossFit. Και εγώ, ναι. Και επειδή χρειάζομαι, δηλαδή ξέρεις τι γίνεται στον αθλητισμό, οπότε και εγώ πριν γίνω vegan το ψάξα πάρα πολύ. Δηλαδή σκέψου ότι πριν αρχίσω να κόψω το χοιρινό, ας πούμε, είμαι σε φάση λέω θα τρώω αυγά, όχι δεν τρώω αυγά. Σκέψου ότι τρώω κάθε μέρα αυγά. Ναι, και εγώ έτρωγα αυγά κάθε μέρα. Μέχρι που είδα αυτό που γίνεται στη βιομηχανία και λέω δεν θα συμμετέχω. Δεν το έχουμε ανάγκη. Μπορείς να αντικαταστήσεις τη τροφή σου με οι φυτικές τροφές της πρωτεΐνης, δηλαδή ξηρή καρπή, όσπρια, ρεβίθια, φακές, όλα αυτά. Είμαστε κομπλέ, δεν έχουμε πρόβλημα. Έτσι. Έντονη γυμναστική. Είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε μια φυτική διατροφή. Γι' αυτό και όλοι τώρα οι αθλητές το έχεις δει. Είναι τυχαίο. Είναι τυχαίο. Δεν είναι. Οπότε, βλέπεις ότι υπάρχει ένα κύμα που ούτως ή άλλως η Σέρινα Βίλιαμς, ο Τζόκοβιτς, πάρα πολλοί αθλητές γίνονται vegan και απολαμβάνουν τα ωφέλη μιας τέτοιας διατροφής, έτσι, γιατί βλέπουν και στην αθλητική τους επίδοση διαφορά. Εδώ πέρα είναι γουγούνες, καλλιτικά κτλ. Και δεν έχουμε ξεκινήσει δίαιτα και πάει πολύ καλά και το έχει κόψει το κρέας και πάει πολύ καλύτερα. Μπράβο σου, φίλοι μου. Μπράβο. Στην ομάδα μας έχουμε 15 χρονών πάρα πολλούς. Έχουμε γιατρό εδώ, έχουμε διατροφολόγους, οτιδήποτε και αν θελήσεις. Την καρτούλα. Συγκινήθηκες, Όχι. Σηκόλα, ρε. Άστινε. Τι έπαθες? Συγκινήθηκες? Σκέφτεσαι και εσύ, έχεις άλλους γλυκούλα μου? Όχι, τι κάνω. Θέλω να κάνουμε ομαδική αγκαλιά γλυκούλα. Άιντε ρε. Σκέφτεται το σκυλάκι που έχουμε τώρα και θα μην το σκέψου πόσα ζώγια. It's okay. Χάρηκαμε πάρα πολύ. Κι εγώ. Και εσύ.
Ό,τι θέλεις βρες με. Που είναι σαν και σένα και συγκινούνται και καταλαβαίνουν το τι συμβαίνει στα ζώα και διαλέγουν να απέχουν. Γιατί αυτό συμβαίνει γιατί όλοι είμαστε καλοί μέσα και δεν θέλουμε να στερούμε τη ζωή από κάποιο άλλο ζώο για τη δικιά μας απλά τη γεύση από τη στιγμή που δεν έχουμε ανάγκη πλέον να τρώμε όλα αυτά. Χριστούνα μου. Κι εγώ.